Είμαι στο νησί Σαρία, στα Δωδεκάνησα, βόρεια από την Κάρπαθο. Ένα νησί έρημο σήμερα, το οποίο έχει εκπληκτική φύση και μοναδικές διαδρομές, αρκετά μονοπάτια, και περπατάω το ωραιότερο μονοπάτι, θα έλεγα, και πιο γνωστό που έχει όλο το νησί, που είναι σήμερα κατοίκητο, το οποίο οδηγεί μέσα από το φαράγγι αυτό που βρίσκομαι, ένα εκπληκτικά άγριο φαράγγι με εντυπωσιακούς σχηματισμούς και αμέτρητα σπήλαια, βραχοσκεπές σπήλαια, αρνητικά πεδία, βράχια, στενά περάσματα. Το φαράγγι αυτό ονομάζεται ποταμός του Έντι και ξεκινάει από την παραλία, από το λιμάνι κάτω που είναι τα παλάτια με τον αράβικο οικισμό, και σιγά σιγά ανηφορίζει, αφού περάσει ένα μονοπάτι 40 λεπτών που διασχίζει το φαράγγι. Ο περιπατητής φτάνει στο χωριό Άργος. Το Άργος, όχι Αργολίδας, αλλά το Άργος εδώ στη Σαρία ήταν το τελευταίο κατοικημένο χωριό στη σύγχρονη ιστορία του νησιού. Μέχρι και πριν μερικές δεκαετίες είχε αρκετό κόσμο, και ο τρόπος να φτάσει κάποιος στο Άργος και στα υψίπεδα που καλλιεργούνταν γύρω από το χωριό ήταν το φαράγγι αυτό, που ήταν η μόνη οδός. Το μονοπάτι που διασχίζει το φαράγγι είναι πάρα πολύ καλό και είναι καλντερίμι σε πάρα πολλά σημεία. Προσπερνάς όλες τις δυσκολίες του φαραγγιού με μεγάλη ευκολία και ασφάλεια, γιατί πραγματικά έχει σχεδιαστεί με πολύ καλό τρόπο και έχει γίνει πολύ σωστή δουλειά. Τα τυχώματα είναι παντού μοναδικά, παντού, πραγματικά. Όλο το φαράγγι είναι ένα μνημείο της φύσης και κρέμονται απίστευτα πολλά ενδυμικά φυτά, σπάνια χασμόφυτα, ιδιαίτερα φυτά, σε αυτό τον ιδιαίτερο γεωλογικό παράδεισο. Στο σημείο αυτό πρώτη φορά φαίνεται η θάλασσα κάτω, ο κόλπος που ονομάζεται Παλάτια με την αρχαία πολιτεία. Το μονοπάτι στο μεγαλύτερο κομμάτι του ήταν καλντερίμι, φτιαγμένο με τρόπο έτσι ώστε να μπορούν τα μουλάρια που ανεβοκατέβαιναν και το διασχίσουν φορτωμένα με βάρος χωρίς πρόβλημα. Εντυπωσιακό πραγματικά. Σήμερα οι μόνοι που διασχίζουν το μονοπάτι αυτό είναι οι απειροελάχιστοι επισκέπτες που μπορεί να φτάσουν μέχρι το έρημο νησί. Μιλάμε για πραγματικά ελάχιστους επισκέπτες. Η Σαρία δεν είναι τα μέρη που έχουν χωριά, ξενοδοχεία ή κάτι οργανωμένο στο να υποδεχτούν επισκέπτες. Μόνο κάποιοι περαστικοί που θα έρθουν με βάρκες, με τα πλοία τα μικρά που κάνουν διαδρομή από το Διαφάνι μέχρι εδώ, αλλά και αυτοί που θα έρθουν, περισσότεροι μένουν στις παραλίες και δεν κάνουν τον κόπο να νηφορήσουν ούτε στο φαράγγι ούτε στο χωριό. Η Σαρία διαθέτει βέβαια και άλλα μονοπάτια, δεν είναι μόνο το φαράγγι, ο ποταμός του Έντι, γιατί έχει και απόμερες παραλίες και κορυφές και φαράγγια και σπήλαια, και γενικά είναι όλο το νησί ένας οικότοπος, ένας περίγραφος γεωλογικός θησαυρός πραγματικά. Η φύση έχει πρικήσει πλουσιοπάροχα αυτόν τον τόπο, και η φύση και η ιστορία. Εδώ είναι το μονοπάτι που κατέβηκα, μια σκάλα ουσιαστικά χτισμένη στο πλάι του φαραγγιού, δημιουργώντας εύκολο πέρασμα και ασφαλές για ανθρώπους και ζώα. Βραχοσκεπές εδώ ιδιαίτερες. Σε πολλά σημεία στο μονοπάτι βλέπουμε τα περιτώματα από τα μουλάρια, τα οποία μουλάρια ακόμα και σήμερα ζουν και κινούνται στο νησί αυτόνομα, χωρίς ανθρώπους. Έχουν μείνει στο νησί κάποια γαϊδούρια, κάποια μουλάρια, τα οποία ζουν σε ελεύθερη κατάσταση, και κάτω στην παραλία υπάρχει μια αρχαία βαθμιδωτή κατασκευή στο έδαφος κάτω, ένας λάκκος που έχει πρόσβαση σε νερό δίπλα στη θάλασσα, νερό πόσιμο, και εκεί πηγαίνουν τα μουλάρια και τα γαϊδούρια και πίνουν νερό, οπότε έχουν αυτάρκεια σε νερό και βόσκουν στις πλαγιές ό,τι βρουν, οπότε ζουνε. Μια τελευταία εικόνα από το μονοπάτι και το φαράγγι, από αυτό το μοναδικό κόσμο. Μαγεία.